Θοδωρή, τραβάω βίντεο, οκ. Λοιπόν. Θοδωρή. Θοδωρή, σου στέλνω. Χωρίς emotes. Πήγαινε πες του. Δεν είναι offside. Θοδωρή, μπες. Ο Σιμέντσιος κάνει. Βρε, μπες. Τι να γίνει. Χέρι. Χέρι δεν είναι. Δεν το έδωσε. Θοδωρή, μπες. Τραβάω και βίντεο, άντε. Άντε, σου περιμένει το κοινό. Μπρο. Ωραία τώρα μπαίνει. Άντε όμως. Joining a party. Να το σχόλιο να το ξεφτυλίσω. Πάμε να κάνουμε άσκηση γιόγκα. 1, 2. Άσκηση γιόγκα. 1, 2. Ωραία, άστα, να το είστε... Broski is the best. You are the worst. Η πίστα ξεκίνησε εδώ και καμιά ωρός. Μπήκαμε στην πίστα, δεν ξέρω αν το ξέρεις. Σε 3-2-1 θα σε βάλω και εσένα. Μπαμ. Τσιτσίκο, μπαμ. Όλοι χίπα και γίγο, μπαμ. Give me the bust, your actually work is good. Your actually work is not good. Έλα, μην ακίνητος ρε πάνω σου να πήγαινα. Κάτσε να καταπλάνσω, να δεις ότι λέω αλήθεια. Εσύ δεν κάθεσαι πάνω. Εσύ με έσβρεξες. Κάτσε να καθίσω εγώ. Να καθίσω εγώ με είναι αλήθεια. Βρε, κάτσε ακίνητος. Κάτσε ακίνητος. Σε πέταξα, ρε, σε το σκοπό. Σιγά. Σιγά τον αστράγαλο. Εγώ το έχω πάθει άπειρες φορές. Cute. Σιγά τον αστράγαλο. Τώρα θα ξεφτυλίσω το Θοδωρή. Κοιτάξτε με όλοι. Και κάντε και ένα subscribe και ένα like για την ξεφτύλα του. Νομίζω έχασε. Όχι. Ακούστηκε ένα όχι από αυτόν. Βλέπετε έχω emotes αλλά δεν χρησιμοποιώ. Εγώ είμαι loser. Σε βοηθάω ρε, σε κουβαλάω ρε. Και εσύ όταν ευχαριστώ δεν μου λες μπότα. Το χειρότερο μου. Νομίζω το πέρασε ο τρόπος. 1, 2, 3 και vision. Το vision μου είναι ιστορικό. Πήγε να χάσεις. Μπολ, χαχαχα. Ναι, το πέρασα. Είμαι pro player. You are bot. My brother is bot. Σε κουβαλάω, κοίτα τι κάνω για σένα. Σε κουβαλάω ρε μπρο, σε κουβαλάω, μην προήλεσες. Σε bot. Σε κουβάλισα ρε. Εγώ πάλι θα το κάνω. Γκάβι. Γιαμάλ. Ξέρω ότι ξεκληρονίζει μπαμπάλα μισό λεπτό. Αυτό το πράγμα κλείνει ποτέ. Ειδικά μόνο του. Άντε βρε.
Άμα δεν το αφήσεις για κανένα μισό ωρόι. Μαμά, κλείσε λίγο αυτό το πράγμα. Αυτό το πράγμα λέγεται κινητό, δεν ξέρω αν το ξέρετε. Παίρνω απλώς, Θοδωρή. Πρώτα εγώ πάλι. Φίλε, χαίρομαι. Είμαστε στο 30 και έχει χεστεί ο άλλος. Ρε φίλε, κάθε φορά που κάνω αυτό με τα τετραγωνάκια χαίρομαι. Αυτό. Ναι. Γιατί θα αρχίσω. Πες με τον πόνο σου. Έλα ναι, Ξέρω, το κάνεις λίγο τη ζωή. εγώ με αυτό φοβάμαι πολύ. Αυτό που λέει έχει κάνει, α. Πάμε. Το διπλό. Νόμιζα δεν ήταν διπλό. Έλα Παναγιώτη, κάνε πάλι. Thank you. Thank you. No problem. What? Έλα, έχασες. Όχι, σε αυτό το λέω. Σε αυτά είσαι καλύτερος από μένα. Ρε μπρο, Νίκησο! πάσο. Πάμε άλλο ένα. Πόσα waves κάναμε? 38. Οκ. Πάμε άλλο ένα. Β' Μισό να κλείσω. Ωραία. Συνεχίζω την ξεφτύλα του. Λοιπόν, σταμάτα. Τώρα θα παίξω μπλόκντας εναντίον του για να τον ξεφτυλίσω πιο πολύ. Είναι και πιο εύκολο το μπλόκντας, να δούμε τι θα γίνει. Μέτρα τα waves στο μπλόκντας. Το μπλόκντας δεν έχει καν waves, γι' αυτό το λέω. Γιατί δεν γίνεται να τα μετρήσει. Δεν ξέρω τι φίλησα. Θα τα μετρήσεις. Όχι εννοείται. Ούτε εγώ. Αυτό δεν έχει βοήσει. Λοιπόν, κανείς δεν θα μετρήσει τα waves. Μπλόκας endless. Block- Πώς με το Το blocktest endless είναι πιο δύσκολο. Το έβαλα για σένα το bot. Όπου και να χάσω. Από το πρώτο wave. Όλος πήγε να χάσει από το πρώτο wave, λέει. Η κάμερά μου λέει. Και εμένα κάνει αυτό. Ουδιου. Μπρο, επειδή είναι... πώς το λένε. Εγώ. Θα τα κάνω λίγο πιο ύστερα. Τώρα παίζω μία πίστα με το Θοδωρή. Το παιδί παίζει πίστα. Ωραία. Please help. I'm a bot Θοδωρής. Please help me. Το κάνω ολόιδιο, ρε. Κάτσε να σε βοηθήσω λίγο. Κάτσε. Τώρα. Shit. Save my life. My life not save. Okay. Εγώ πρώτος. Κάτω please. Τώρα θα χάσει αυτός γιατί είναι ποτάκι και δεν ξέρει να το περνάει. Ρε φίλε με τη βλέπεις. Κατά λάθος το έκανα. Μάθω να το περνάς κανονικά. Είπαμε. Μπήκε YouTube. Και δεν μπορώ, ρε. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα, παιδιά. Ευχαριστώ σε όσους το είδανε. Διαφήμιση. Μισό. Αυτό ήταν το βίντεο. Ευχαριστώ σε όσους το είδανε. Ελπίζω να το διασκεδάσατε πολύ.